Άλλο αλλάζει θέμα. Ούτε να πω ότι με ρωτώ τα παιδιά από εδώ, λέω. Ούτε το υποστηρίζω. Ούτε μπορώ να πω από αυλώνα. Όπως με τη λογική τη. Οποιαδήποτε λογική. Αλλά παιδί μου, σε ρωτάω κάτι πολύ απλό. Μην αλλάζει θέμα. Απάντησε μου λίγο. Απάντησε μου λίγο. Με ρωτάνε τα παιδιά από εδώ. Είσαι από Τεπελένη ή από Αυλώνα? Μόνο αυτό παιδί. Χιμάρα, Παλάσσα. Ξέρεις που είναι Παλάσσα. Καλύτερα ώρες, παιδιά. Απάντησε ο αρχηγός από Χιμάρα είναι. Φιλάκια πολλά. Ναι. Κοίτα εδώ, βλάκας Καραγκιόζης, ξεφτύλας μαλάκα. Ξεφτύλας. Τέλος πάντων, ότι είμαι βόρεια ύπνο, το παίζω έτσι. Εγώ όταν μεγάλωσα, πώς πω, και 3 μήνες πήγα στα τόρ, τίποτα δεν ξέρω τι να σου πω. Αυτά δεν μου άρεσε ούτε να τα λέω, ούτε να τα συζητάω. Είναι cringe, μαλάκα, είναι cringe. Μιλάμε για κλόν μεθυσμένο. Απλά προσπαθεί είναι και καλά ότι εγώ το κρύβω, ότι θα κερδίσω που το κρύβω. Δεν έχω να κερδίσω να χάσω κάτι. Είναι μια περίεργη κατάσταση που δεν μπορώ να το παίξω ούτε να είμαι Αλβανός. Γιατί δεν μεγάλωσα και δεν έζησα εκεί. Από 2 χρονών είμαι εδώ. Δεν μπορώ να το παίξω όμως και σε κάποιον Έλληνα. Είμαι Έλληνας. Κατάλαβες. Δεν μπορώ να το. Οπότε δεν είναι πολύ ντεμή φάση. Πολύ ντεμή φάση. Τόσο απλά. Cringe fiesta. Τέλος πάντων. Full cringe fiesta. Δεν είναι ότι ντρέπω για την καταγωγή μου. Γιατί δεν τον νοιάζει απλά. Είναι πολύ περίεργη η κατάσταση και εγώ ούτε. Τι θα σου πω, Βορειοϊππήρος, θα μου πει ο Αλβανός δεν υπάρχει. Θα σου πει ο Έλληνας υπάρχει. Θα σου πει ο ένας έτσι, ο άλλος αλλιώς. Δεν θα κάνω αυτή την κουβέντα. Κατάλαβε γιατί δεν θέλω, ρε φίλε, να αναπαράγεται αυτό το πράγμα. Γιατί θα μου πει ο ένας το ένα το άλλο και 1002 μαλακίες. Άρα Ιωάννα. Τέλος πάντων. Είναι ξεφτύλας. Τέλος πάντων. Το θέμα είναι. Αυτό που λέει ο Αντριάνο Ρόιζ, ρε φίλε. Δηλαδή, εγώ καλός κακός δεν ξέρω να μιλάω. Μπορώ να καταλαβαίνω κάποια πράγματα, αλλά δεν ξέρω να μιλάω. Δεν έχω πάει, 2 φορές έχω πάει όταν μικρό. Δεν είναι ότι είναι να πω ναι, είμαι. Δηλαδή, τι να σου πω, full cringe είναι η φάση. Γι' αυτό δεν απαντάω, γι' αυτό δεν το συζητάω. Δεν θέλω να βάζω ούτε σημείες ούτε από τη μία ούτε από την άλλη. Και αυτός ο cringe, ο Καραγκιόζης, νομίζω ότι με στριμώχνει και ότι μου κάνει κάποιο είδους κακό ή θα μου κάνει κάτι με αυτό το πράγμα. Είναι ξεφτύλας, μάλλον. Είναι ξεφτύλας. Είναι Καραγκιόζης. Κάνουμε μια ερώτηση.